δίπλα μας τον Γιώργο και θα μας πει τι θα βρούμε στην καντίνα του. Γεια σας, εδώ θα βρείτε μπάουμπαν. Είμαστε η The Bar Van. Φτιάχνουμε μπάουμπαν, σπιτικές συνταγές, μαγειρευτά και ποιοτικά φαγητά μέσα σε μπάουμπαν. Και σαντουιτσάκια με μπριός, αλλά κατά κύριο λόγο γυρνάμε όλη την Ελλάδα με την καντίνα μας και έχουμε τα πιο αφρά τα μπάουμπαν. Θα σας πρότεινα μια τηγανιά κοτόπουλο, την οποία την έχουμε μαρινάρει με γιαούρτι, πάπρικα και τη σβήνουμε με μεγάλα καρύδα. Σερβίρουμε με τηγανιτό κρεμμύδι και sweet chili. Και όλα αυτά μέσα σε ένα αφράτο μπάουμπαν. Γιώργο, πες μας, τι μπορούν να βρουν vegan για φαγητό? Ειδικά τώρα αυτό που είπατε, έχουμε μια συνεργασία τώρα έχει γίνει, τα οποία είναι κεφτεδάκια μανιταριών με πιπεριά φλωρίνης. Είναι μια τοπική επιχείρηση που γοντρεύει στη Θεσσαλονίκη και είμαστε πολύ περήφανοι που συνεργαζόμαστε με καινούργια άτομα, καινούργιες καινοτομίες και καινούργια πράγματα όσον αφορά το vegan.